Ρε μαλάκα. Γαμό δηλαδή. Ρε, κάτω από το τραπέζι ρε. Ρε, το παπαράκι. Και εγώ σ' αγαπώ βρε. Πουρπουρίνα. Λοιπόν, αυτό είναι το επί 2 zoom του. Εδώ είμαστε στο επί 3. Εδώ στο επί 4 τα πράγματα αρχίζουν και χαλάνε και είναι πολύ ασταθής η κάμερα. Γεια σου ρε τρυπαρισμένο γάτι. Εντάξει ρε, άραξε. Σιγά. Ένα βίντεο είναι, πως κάνεις έτσι. Μάλιστα, οπότε μπορεί κανείς να δει ότι στο φως της ημέρας τουλάχιστον και σε εσωτερικό χώρο μπορείς να έχεις ικανοποιητική ποιότητα τραβώντας σε 4K. Εσύ και εδώ βλέπουμε τον Φέρι που ανακαλύπτει, φαίνεται, τα βίντεο. Θες να δεις καμιά ταινία, αγόρι μου, καθώς εγώ δουλεύω? Και κάπως έτσι έμεινα χωρίς οθόνη, ας πούμε. Δεν θα μείνει τίποτα όρθιο, ρε. Τα γατιά είναι, τα μικρά γατιά εξερευνώντας είναι destined, προορισμένα να καταστρέψουν τα πάντα. Για να δοκιμάσουμε και εδώ λίγο. Εδώ είμαστε στο επί 2, αλλά είμαστε πολύ κοντά. Εντάξει, τώρα φωτογραφία είναι, όπως και να το κάνουμε, και όλη η τεχνολογία βασίζεται στο φως. Πρέπει να καταλάβεις αυτό το πράγμα, πολύ βασικό και απλό, στο ότι ο φωτισμός είναι σχεδόν τα πάντα. Παίζει το μεγαλύτερο ρόλο. Άμα έχεις καλό φως, μετά ναι, έχει να κάνει με την κάμερά σου και πόσο από αυτό το φως μπορεί να πιάσει ο φακός. Αλλά και αυτός ο μικρός κατένιος φακός που έχει σε σχέση με αυτόν εδώ το τεράστιο φακό που πιάνει πολύ φως, στο βίντεο δεν θα έχει και φοβερή διαφορά, η αλήθεια είναι. Τι μανάρεις εσύ, αγόρι μου.
destined YouTuber popstar. Ο επόμενος Lex. Απλά είναι ο life coach Lex.